17 χρόνια πριν, όταν αποφάσισα να ανοίξω ένα μαγαζί με ζωντανή jazz σκηνή, όλοι οι φίλοι μου με ρώτησαν το ίδιο πράγμα. Στέλιο, αγόρι μου, τρελάθηκες? Δεν θα ρωτήσω που ήσουν. Εξάλλου δεν μου λες. Και μάλλον έχει πάψει πια να με ενδιαφέρει. Πρέπει να κλείσει το θέμα. Αύριο. 148.237. Αυτό είναι το νούμερο σήμερα. Φίλε μου, Έλληνας είσαι? Σαν το πετράκι μας. Ξέρεις που έπλεξες? Ξέρω ότι με έπλεξες εσύ. Σου το ζήτησες. Το θέμα δεν είναι πόσα χρωστάς, αλλά σε ποιον. Και τι θες, απλά να το χαρίσω? 17 χρόνια έβαλες αυτό το μαγαζί. Ρωτάει αν η κόρη σου έχει κιθάρα κάθε Πέμπτη. Δεν σε νοιάζει. Δεν έχει να κάνει με το μαγαζί. Έχεις ακούσει που μερικές φορές κάποιοι άνθρωποι, όταν κάτι κακό πρόκειται να τους συμβεί, σκέφτονται ή βλέπουν μπροστά τους άσχημα πράγματα? Ξέρεις τι πάει στραβά σε αυτή τη χώρα? Έχετε ευθύνη, ρε! Πάει και κάτι ίσια. Ο κόσμος γύρισε ανάποδα. Και εγώ θα γυρίσω ανάποδα μαζί του.